Φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε το BioWay. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για υγεία, ομορφιά, ευεξία μέσα από το δρόμο της οικολογίας. Είμαι ο Αριστοτέλης Κανέλος και μαζί μου έχω την Ιωάννα Λιφραγκή, ειδική διατροφολόγο-διαιτολόγο, προκειμένου μέσα από τις γνώσεις της να μας βοηθήσει να αναλύσουμε καθημερινά προβλήματα που μας ταλανίζουν. Γεια σου, Ιωάννα. Γεια σου, Αριστοτέλη. Εδώ λοιπόν για άλλο ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον σήμερα για τα προβλήματα του σηκωτιού. Πολλοί κόσμος μέσα από την καθημερινότητα, μέσα από τον τρόπο ζωής, έχει καταφέρει και έχει δημιουργήσει προβλήματα στο σηκώτη. Ένα όργανο που είναι, εγώ το λέω, επικεφαλής στρατηγός του σώματός μας και όλο το αίμα μας περνάει κάθε μέρα από εκεί, οπότε αν δεν λειτουργεί καλά ή αν δυσλειτουργεί, έχουμε 1002 προβλήματα. Από τα πιο βασικά όργανα είναι φίλτρο του οργανισμού. Το παθή στο σηκώτη μπορεί να εμφανίσουμε για πάρα πολλούς λόγους. Μπορεί να έχει να κάνει με μια φαρμακευτική αγωγή που παίρνουμε ή για πολλά φάρμακα που καταναλώνουμε κατά καιρούς, όπου εκεί μπορεί να ανεβάσουμε κάποιες εξετάσεις, να δούμε κάποιους δείκτες ανεβασμένους. Μπορεί να έχει να κάνει με αυξομοιώσεις βάρους, αλλά και με την κατανάλωση αλκοόλ, όπου εκεί πέρα έρχεται και γεμίζει λίπος γύρω από το σηκώτη, το οποίο είναι πάρα πολύ επιβλαβές. Πολλοί κόσμος με μια κοιλιά εδώ πέρα που λέμε, λέει, εγώ λέει δεν έχω πρόβλημα, μα ούτως ή άλλως έχεις γεμίσει την γύρω περιοχή, γιατί όπως είναι εξωτερικά είναι και εσωτερικά, έτσι δεν είναι? Ισχύει ότι αν μπει λίπος γύρω από το σηκώτη είναι το τελευταίο σημείο, ακόμα και όταν ξεκινάμε διατροφή, που θα πάει ο οργανισμός να κάψει. Δηλαδή αυτό πάει συσσωρευτικά. Όσο περνάνε τα χρόνια, κάποιο ποσοστό λίπους σίγουρα είτε από μία αυξομοίωση βάρους είτε από πολλές διατροφικές συνήθειες θα μαζευτεί. Αλλά υπάρχει αντιμετώπιση γι' αυτό μέσα από τροφές και μέσα από συμπληρώματα βελτιώνεται. Να πούμε ότι όλοι οι φίλοι που θέλουν να δυνατήσουν ή όλοι οι φίλοι που θέλουν να βελτιώσουν την υγεία τους, μην ξεκινάτε χωρίς να κάνετε μια αποτοξίνωση στο σηκώτη σας, είναι το νούμερο ένα. Και ειδικά στην περίοδο που ζούμε με όλο αυτό το άγχος και με όλα αυτά τα προβλήματα, αντιμετωπίζουμε όλο αυτό που λέγανε οι παλιοί, μου έπρεξε στα σηκώτια. Είμαστε όλοι μεπρισμένοι σηκώτια από το στρες και από την καθημερινότητα, από τις τράπεζες, από το δούνο του και από όλα αυτά. Οπότε, αν θέλουμε ξανά να έχουμε την υγεία μας και τη δύναμή μας, οπωσδήποτε πρέπει να καθαρίσουμε το σηκώτη, πρέπει να κοιμόμαστε νωρίς, τουλάχιστον τις πιο πολλές μέρες, για να του δίνουμε τη δυνατότητα να λειτουργεί καλά. Να μην πίνουμε αλκοόλ πάρα πολύ, γιατί το αλκοόλ μεταβολίζεται, θέλει 24 ώρες για να μπορέσει να το μεταβολήσει το σηκώτη. Οπότε, αν κάθε βράδυ πίνουμε 3-4 ποτηράκια αλκοόλ, που είναι πόσες θερμίδες το γραμμάριο, 9 θερμίδες. Ανάλογα τώρα, ανάλογα το πάρα πολλές θερμίδες. Οπότε πού να το μεταβολήσει το όργανο. Αλλά το καθημερινό είναι, δηλαδή και ένα ποτηράκι, αν πίνουμε κάθε μέρα, επειδή ακριβώς όπως είπες θέλει 24 ώρες για να καθαρίσει το σηκώτη, παίζει ρόλο. Δηλαδή δεν το αφήνουμε να ξεκουραστεί. Καλό είναι να κάνουμε μια παύση από αυτό, ακόμα και αν είναι ένα ποτηράκι κρασί. Πολύ βασικό επίσης είναι στη διατροφή, όταν θέλουμε και για απώλεια βάρους, πρώτα να κάνουμε μια αποτοξίνωση και μετά να μπαίνουμε σε πρόγραμμα. Είναι πολύ βασικό αυτό. Και να ξαναβάλουμε στη διατροφή μας τα πικρά. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Έχουμε βγάλει από τη διατροφή μας τα πικρά και είμαστε όλο με τη ζάχαρη, με το αλάτι και με οτιδήποτε κακά λιπαρά μπορείς να φανταστείς τα βρίσκεις στη διατροφή όλων των ειδών τα τρανς και περιμένουμε να έχουμε υγεία. Πώς θα έχουμε υγεία? Δύσκολο, αν έχουμε τέτοιες συνήθειες. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε να πούμε τι έχουμε φέρει. Έχουμε φέρει αρχικά τη λεκιθίνη, η οποία έχει μια λιποδιαλυτική δράση, δηλαδή διαλύει τα λίπη, τα καταστρέφει, τα καίει, όπως θέλουμε μπορούμε να το πούμε. Από εκεί πέρα βοηθάει πάρα πολύ στο να καθαρίσει τα κανάλια του σηκωτιού εσωτερικά, αλλά και να κάνουμε περισσότερες καύσεις, να βελτιώσουμε ακόμα και τη χολυστερόλη μας. Είναι λοιπόν από τα βασικά που πρέπει να ξεκινήσουμε να καταναλώνουμε. Είναι σε μορφή κόκκον, το οποίο μπορούμε να το καταναλώνουμε μέσα σε σαλάτες, μέσα σε χυμούς. Αυτό μπορεί να δώσει και μια πάρα πολύ ωραία dressing. Εγώ χτυπάω με λίγο λεμόνι, λίγο λαδάκι ακόμα και στο μιξεράκι του φραπέ και δίνει μια πάρα πολύ ωραία dressing ή λίγο μιλόξιδο αν θέλετε εναλλακτικά και πάρα πολύ νόστιμη. Μιλόξιδο, ναι. Θα δοκιμάσω. Λοιπόν, και είναι και αδυνατιστικός αυτός ο συνδυασμός, γιατί επαναφέρει στην ισορροπία καλίου νατρίου, τα φωσφολιπίδια της λεκιθίνης βοηθάνε στο αδυνάτισμα, οπότε είναι μια αδυνατιστική σως, να τη βγάλαμε τη συνταγή. Ναι, εμένα μου αρέσει αρκετά μέσα σε χυμούς να το προσθέτω, μαζί με ginger που και αυτό βοηθάει πάρα πολύ, χυμό καρότου που είναι ευεργετικός.
Λοιπόν, και να πούμε και για την αγκινάρα. Την αγκινάρα μπορούμε να την καταναλώνουμε και ομοίαν είναι φρέσκια, είναι καλή, αλλά σίγουρα το εκχύλισμα είναι πιο δυνατό, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στα επίπεδα της χολυστερόλης, αλλά μπορεί να συνδυαστεί άψογα με ένα συμπλήρωμα ισχυρού γαϊδουράγκαθου. Το γαϊδουράγκαθο νομίζω είναι από τα πιο γνωστά και όντως από το πιο αποτελεσματικό προϊόν για να βοηθήσουμε να καθαρίσουμε το σηκώτη. Τη σιλιμαρίνη, αν δεν κάνω λάθος. Σιλιμαρίνη είναι η δραστική ουσία. Έχει σημασία να κοιτάμε το ποσοστό της σιλιμαρίνης, γιατί γαϊδουράγκαθα υπάρχουν πάρα πολλά. Το συγκεκριμένο εδώ πέρα που έχουμε φέρει είναι 500 μιλιγκράμμ και το 80% είναι σιλιμαρίνη, οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ δυνατό. Να πούμε ότι αυτά τα προϊόντα για να μπορέσουν να δουλέψουν και να έχουν αποτελέσματα θέλουν ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Ισχύει. Και πρέπει να είναι τακτική λήψη. Τώρα, πολλοί κόσμοι με το που αρχίζει να βλέπει τα αποτελέσματα και εγώ μαζί, αρχίζουμε τα τσάμικα που λέει, να πάμε προς τα πίσω. Έτσι λοιπόν πρέπει οπωσδήποτε όταν βλέπουμε τα αποτελέσματα να ενθαρρυνόμαστε και να εντείνουμε τις προσπάθειές μας. Ή όταν χαλάσουμε τη σειρά μας, να ξαναβάλουμε τη σειρά μας πάλι μπρος την επόμενη μέρα και να μην τα αφήνουμε τα πράγματα και χαλάνε και παλινδρομούμε. Έτσι λοιπόν αξίζει τον κόπο να τους δώσετε χρόνο σε όλα αυτά τα προϊόντα που δείξαμε, γιατί είναι προϊόντα που χρειάζονται χρόνο για να λειτουργήσουν, αλλά τα αποτελέσματα θα σας ανταμείψουν μόνιμα. Ακριβώς. Επίσης έχουμε φέρει το σάμι. Το σάμι είναι αυτό εδώ το προϊόν. Το δείχνω εδώ. Είναι αυτό εδώ το προϊόν. Είναι της εταιρείας Life Extension. Βοηθάει πάρα πολύ στο να αποτοξινώσει το σηκώτη. Μία από τις δράσεις του είναι αυτή. Και συσχετίζεται άμεσα με την μεθιονίνη, που ουσιαστικά βοηθάει και αυτή στο να καθαρίσει το σηκώτη. Και η γλουταθιόνη πάλι έχει να κάνει με την αποτοξίνωση του και σηκωτιού. Και συνδυαστικά αυτά τα προϊόντα έχουν άριστα αποτελέσματα. Ναι, είναι Ξέρω ανθρώπους που έχουν πολύ σοβαρά συνδυασμός. προβλήματα και τα χρησιμοποιούν και πραγματικά έχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Και ειδικά η συγκεκριμένη είναι και από τις πιο δυνατές στην αγορά, δηλαδή έχει 500 μιλιγκράμμα γλουταθιόνης, πολύ δύσκολο να το βρούμε αυτό σε ένα συμπλήρωμα. Από εκεί πέρα έχουμε φέρει το Lipotropic Factors, είναι ένα προϊόν το οποίο περιέχει συστατικά λεκιθίνης. Χολίνη, νοσιτόλη και έχει και τη μεθιονίνη. Και τη μεθιονίνη. Η μεθιονίνη είναι αυτή που βοηθάει πάρα πολύ στο σηκώτη. Αυτό είναι για αδυνάτισμα το προϊόν, Για αδυνάτισμα, αλλά η δυναμική που μας δίνει στην αποτοξίνωση του ύπατος είναι πάρα πολύ καλή. Δηλαδή βλέπετε προϊόντα που είναι σχεδιασμένα, που είναι μάλλον δοσμένα εμπορικά για άλλο σκοπό και λειτουργούν πολύ σωστά μέσα στην καθημερινότητά μας. Γιατί όταν κάτι που παίρνεις για να σε αδυνατήσει ξεκινάει να σου καθαρίσει το σηκώτη, καταλαβαίνεις το σωστό του πράγματος, έτσι. Τι άλλο να πούμε? Να πούμε ότι ουσιαστικά και η γλουταθιόνη και το σάμι αυτό που δίνουν είναι μεθύλια. Τα μεθύλια είναι πολύ σημαντικά για τις αντιδράσεις που έχει η αποτοξίνωση στο σηκώτη. Και για την αλόη, ότι πρέπει και αυτή να περιληφθεί σε ένα σχήμα αποτοξίνωσης. Όλα αυτά αν δώσουμε το κατάλληλο χρόνο και φυσικά αλλάξουμε διατροφικές συνήθειες, γιατί δεν είναι δυνατόν να έρθετε να πάρετε τα συμπληρώματα και να συνεχίσετε να έχετε λάθος διατροφικές συνήθειες, θα δείτε βελτίωση τουλάχιστον ένα τρίμηνο, μεγάλες προσπάθειες και από εσάς κυρίως, και θα έχετε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Να πω στους φίλους που μας βλέπουν ότι ζητάμε να μας δώσουν την ευκαιρία να μας γνωρίσουν και να έρθουν κοντά μας χωρίς επιπλέον χρέωση, να κλείσουμε ένα ραντεβού τηλεφωνικό προκειμένου να υπάρχει χρόνος να σας διαθέσουμε, είτε η Ιωάννα μας, είτε οι υπόλοιποι επιστημονικοί συνεργάτες του BioWay, προκειμένου να πάρετε εξατομικευμένες συμβουλές, να κερδίσετε διατροφικές συμβουλές, να πάρετε πράγματα από εμάς και σίγουρα να έχετε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Λοιπόν, χωρίς καμία χρέωση, στα τηλέφωνα που βλέπετε, ένα ραντεβού προκειμένου να γνωριστούμε και να σας δώσουμε πολύ καλά εφόδια προκειμένου να ανεβάσετε τα επίπεδα της υγείας σας.
Να πούμε πάνω στο θέμα που συζητάμε σήμερα ότι ένα πολύ καλό αποτοξινωτικό είναι το Swedenbitter της Riviera, το Original Swedenbitter, το οποίο φροντίσαμε και εξασφαλίσαμε μια καταπληκτική προσφορά για εσάς. Τη συσκευασία του λίτρου που έχω εδώ μαζί μου και σας δείχνω στα 41 ευρώ είναι μια ανεπανάληπτη προσφορά, γιατί πολλοί κόσμος το ψάχνει και βρίσκει τιμές από 10 ευρώ παραπάνω από αυτή τη τιμή που σας δίνουμε εμείς σήμερα από εδώ, αλλά και τη μικρότερη συσκευασία είναι 250 ml στα 14,99. Είναι τιμές που το BioWay προσπαθεί και σας προσφέρει προκειμένου να έχετε τα προϊόντα που τόσο χρειάζεστε σε τιμές προσαρμοσμένες στη σημερινή καθημερινότητα. Έχουμε κάνει προσπάθειες και δεν υπάρχει καμία έλλειψη, εδώ είναι και η Ιωάννα, μπορεί να σας το διαβεβαιώσει. Στις δύσκολες στιγμές που βίωσε η χώρα φροντίζουμε να υπάρχουν όλα τα προϊόντα στα ράφια μας, στις καλύτερες τιμές του ραφιού. Έχουμε όλα τα συμπληρώματα με έκπτωση 20% αλλά και τα βιολογικά καλλυντικά με 20% έκπτωση. Υπάρχουν όλα τα είδη για το σπίτι σας, από χαρτικά, από είδη καθημερινής χρήσης, βιολογικά, φυσικά, βρεφικά προϊόντα, κρέμες αλλαγής πάνας, βρεφικές τροφές. Τι άλλο, ξέρω, βότανα, ξέχασα τα καταπληκτικά βότανα, υπερτροφές, τι άλλο Ιωάννα μου, συμπυκνωμένη χυμή, η οποία είναι με την καλύτερη μέθοδο βγαλμένη, έτσι. Και στη συνέχεια έχουμε και καλλυντικά, τα είπαμε τα καλλυντικά, σαποάν, κρέμες. Και γενικά υπάρχει το εξειδικευμένο προσωπικό, το οποίο μπορεί να σας κατατοπίσει. Δηλαδή έχουμε και αισθητικό, η οποία είναι πλήρως καταρτισμένη πάνω σε αυτό το κομμάτι. Είτε μιλάμε για κάποια φυσική βαφή μαλλιών, είτε μιλάμε για κάποια κρεμούλα προσώπου. Καλό είναι να περάσετε από το κατάστημα, να το συζητήσετε και να βρείτε το κατάλληλο προϊόν για εσάς. Ερχόμενοι στο BioWay θα πάρετε ακριβώς αυτό που χρειάζεται. Να δώσουμε λίγο και τις προσφορές μας. Είπαμε στα 40 ευρώ κάθε αγορές, όπως βλέπετε και στην οθόνη σας, για αγορές κάθε 40 ευρώ θα πάρετε δώρο ένα φρέσκο φυσικό βασιλικό πολτό. Αρκεί να μας πείτε ότι ήρθα από την εκπομπή, θέλω το δώρο μου και εμείς θα σας δώσουμε το βασιλικό σας πολτό. Αλλά και τις προσφορές που τρέχουν με 59 ευρώ τα 3 τεμάχια του καταπληκτικού Collagen Beauty Potion, ελιξίρια ομορφιάς. Για πες μας εσύ Ιωάννα, ως πιο ειδική από εμένα, τη σύσταση του προϊόντος, γιατί πολλοί κόσμος... Η σύσταση αυτού του προϊόντος είναι από τις καλύτερες που μπορείτε να βρείτε. Μιλάμε για ένα υδρολυμμένο κολαγόνο ψαριού. Έχει 10.000 mg κολαγόνο συν 100 mg ιαλουρονικού, που το ιαλουρονικό είναι ένα υδρόφυλλο μόριο, μπορεί να κρατήσει 10 φορές το βάρος του, βοηθάει να προσφέρει την ενυδάτωση που χρειάζεται και το δέρμα μας και γενικότερο ο οργανισμός, και η βιταμίνη C έρχεται να ολοκληρώσει το προϊόν για να βοηθήσει να απορροφηθεί όσο καλύτερα γίνεται. Έτσι λοιπόν, μόνο με 59 ευρώ θα πάρετε 3 τεμάχια κολαγόνο Beauty Potion, το οποίο θα σας δώσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα μεγαλύτερο, να έχετε τα αποτελέσματα που επιθυμείτε. Αυτά τα προϊόντα είναι φυσικά προϊόντα και θέλετε να τους δώσετε χρόνο προκειμένου να έχουν αποτελέσματα. Δεν είναι μαγικά, δεν αλλάζει κάτι από τη μια στιγμή στην άλλη, από το ένα δευτερόλεπτο στο άλλο, αλλά σίγουρα σε βάθος χρόνου τα αποτελέσματα είναι και πάρα πολύ μεγάλα, αλλά και μόνιμα. Να δείξουμε και το άλλο μας, το κολαγόνο Ιωάννα. Ναι, μιλάμε για το Collagen for You. Είναι ένα κολαγόνο το οποίο αφορά κατά βάση την άρθρωση. Έχει να κάνει με κολαγόνο τύπου 2 και τύπου 1. Το τύπου 2 κολαγόνο αφορά τις καταπονημένες αρθρώσεις, άτομα τα οποία εργάζονται πάρα πολλές ώρες, κάνουν μια δύσκολη εργασία, κάνουν κάποια έντονη άσκηση ή έχουν κάποια δισκαμψία, θα δουν φοβερή βελτίωση. Επίσης βοηθάει και σε πόνους, σε φλεγμονές, γιατί έχει μέσα κάποιες βιταμινούλες του συμπλέγματος B, οπότε βοηθάει στο να φεύγουν οι φλεγμονές των νεύρων. Και αυτό είναι σε πάρα πολύ καλή τιμούλα. Αυτό οι φίλοι που μας παρακολουθούν θα το πάρουν τα 3 τεμάχια στα 55 ευρώ. Αν θα πάρετε 2 τεμάχια θα το πάρετε στα 37 και 19 το ένα. Βέβαια αξίζει η προσφορά των 55 ευρώ, γιατί είναι μια προσφορά τιμής χονδρικής. Δηλαδή πολλά καταστήματα αγοράζουν σε αυτή την τιμή τα προϊόντα που παίρνουν και σας πουλάνε. Εμείς σας τα δίνουμε στη χονδρική τιμή. Προϊόντα επίσημης κυκλοφορίας στην Ελλάδα, γνωστοποιημένα, με αποδεδειγμένη αποτελεσματικότητα, τα οποία αξίζει να εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Να πούμε ότι
Υπάρχει δυνατότητα και κατοίκων αποστολής με ένα τηλέφωνο στο 32 19 66 ή στο 210 32 11 803 και 32 11 871. Υπάρχει δυνατότητα να μας παραγγείλετε τα προϊόντα που θέλετε και εμείς να σας τα στείλουμε με ένα ταχυμεταφορέα ή με δικά μας μέσα όπου είναι αυτό εφικτό, ή την ίδια την επόμενη μέρα, και να έχετε τις καλύτερες τιμές του BioWay στην πόρτα σας. Επίσης υπάρχει το ηλεκτρονικό κατάστημα, Το Ιωάννα. ηλεκτρονικό μας κατάστημα bioway.gr, μπορείτε να το επισκεφτείτε και να επιλέξετε τα προϊόντα να σας έρθουν την επόμενη μέρα στο σπίτι. Έτσι λοιπόν, και σήμερα φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Είμαι ο Αριστοτέλης Κανέλος, μαζί μου ήταν η Ιωάννα Λιφραγκή. Είμαστε το BioWay και μιλάμε για υγεία, ομορφιά, ευεξία. Γεια σας. Γεια σας.